Ο Χανιακισαμικός φιλοξένησε τον Τσαλένιο σε φιλικό προετοιμασία των δύο ομάδων στο δημοτικό γήπεδο των Περιβολίων. Πρώτη καλή στιγμή για τον Χανιακισαμικό, μόλις το πρώτο λεπτό σε μια φάση διαρκείας. Ένα σούτ από το Σελνιωτάκι, κόντρες, νέο σούτ θα γίνει από τον Αρναρέλη. Με δυσκολία ο Μανουσάκης, η φάση δεν έχει τελειώσει. Το γύρισμα στον Κίνη, νέο σούτ πάνω στους αμυντικούς και ένα δεύτερο. Την μπάλα τώρα θα περάσει εκτός του αγωνιστικού χώρου. Στη συνέχεια, για πιο συγκεκριμένα στο τρίτο λεπτό, ο Κερμενίδης θα κάνει την σέντρα. Ο Πετράκης θα πιάσει την κεφαλιά, η μπάλα έξω από το αριστερό δοκάρι, σε εστίαση των γηπεδούχων. Οι οποίοι στο 19ο λεπτό θα βγουν στην επίθεση με τον Τόλι να δίνει για τον Καραγιάννη. Ωραία κίνηση του Καραγιάννη, το σουτ φαλτσαριστό με το αριστερό. Ο Μανουσάκης θα πέσει στη δεξιά γωνία. Από το κόρνερ ο Σιμών προσπάθησε απευθείας να νικήσει τον Μανουσάκη που απομάκρυνε με τις γροθιές. Ενώ με τη συμπλήρωση μισής ώρας παιχνιδιού, ο Αρναότο γλέξε από τη μεγάλη περιοχή με ένα αριστερό σουτ, απείλησε. Μπάλα όμως πέρασε out και σε αυτήν την περίπτωση. Στο 37ο λεπτό θα πιέσει ψηλά η ομάδα του Χανιακισαμικού και θα γίνει το κλέψιμο με τον Γκίνη, ο οποίος πολύ ωραία εδώ προστάτευσε την μπάλα και την κατάλληλη στιγμή πέρασε μια πολύ ωραία παλιά για τον Σιμών, ο οποίος έκανε πολύ καλή κίνηση και με το κοντρόλ ουσιαστικά ελευθερώθηκε και στείλει την μπάλα στα δίχτυα για να ανοίξει το σκορ και να κάνει το 1-0 για την χανιώτικη ομάδα. Ξανά πολύ ωραίο το πλασεδάκι με το αριστερό από τον Σιμών, ο οποίος νωρίτερα βέβαια είχε φροντίσει να απελευθερωθεί. 31ο λεπτό, πάλι από τα δεξιά ο Χανιακισαμικός με τον Καραγιάννη, ο οποίος πολύ ωραία πάλι στο αριστερό, νέο φαλτσάρι στο σούτι, πάλι όμως πέρασε έξω από το δεξί δοκάρι. Καλή στιγμή και αυτή. Ο Χανιακισαμικός, ο οποίος το 44, μετά από πολύ ωραία ατομική προσπάθεια του Αρναρέλη, το σούτ από μάκρυ, ο Μανουσάκης και από κοντά ο Βρετός είναι αυτός ο οποίος κάνει το 2-0. Ξανά Αρναρέλης από αυτούς που διακρίθηκαν για τον Χανιακισαμικό και ο Βρετός, ο οποίος σκοράρει για να κάνει το 2-0. Και έτσι πήγαν οι δύο ομάδες στα αποδυτήρια για την ανάπαυλα του πρώτου ημιχρόνου. Τα πανηγύρια φυσικά. Με το ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο, εξαιρετική μπαλιά του Σιμών. Ο Αρναρέλης θα τελειώσει τη φάση ιδανικά, στέλνοντας την μπάλα στα δίχτυα για να κάνει το 3-0. Εκπληκτική μπαλιά και πολύ ωραίο και το τελείωμα για το 3-0 για την ομάδα του Γιώργου Πετράκη, η οποία έδειξε πολύ καλά στοιχεία απέναντι στον Ατσαλένιο, παρά το γεγονός ότι υπήρχε κούραση και από τις προπονήσεις. Προσπάθεια των ποδοσφαιριστών για μία ακόμη φορά του Χανιακισαμικού, η μπάλα φτάσει αριστερά, η σέντρα που θα γίνει από τον Παπαχρήστου, κεφαλιά από τον Βρετό, η μπάλα λίγο out, ενώ στο 51 ο Αρναρέλης συνεργάστηκε με τον Καραγιάννη, το σούτ, η μπάλα στην αγκαλιά του Μανουσάκη. Νέα προσπάθεια στο 60 με τον Βρετό, ο οποίος κινήθηκε παράλληλα, φέρει την μπάλα στα αριστερό, δεν το έπιασε καλά όμως και πέρασε η μπάλα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Στο 68 λεπτό ο Τόλι θα κάνει τη σέντρα, έξυπνη προβολή από τον Καραγιάννη, μπάλα στα δίχτυα, είναι το 4-0. Ιδανικό το τελείωμα για τους ποδοσφαιριστές του Γιώργου Πετράκη με τον Καραγιάννη, ο οποίος έβαλε την προβολή. Έτσι λοιπόν είχαμε το 4ο γκολ. Και τελευταία καλή στιγμή στο 75 με τον Γάλλο το Σιμών, ο οποίος σούταρε, η μπάλα πέρασε πάνω από τα δοκάρια. Όμως τελικό αποτέλεσμα έχουν νίκη Σαμικός Πόα 4-0. Είναι σημαντικό ότι στην ουσία κάποια στοιχεία από αυτά που δουλεύουμε, όχι εξ ολοκλήρου, αλλά πραγματικά η διάθεση και κάποια πράγματα που δουλεύουμε βγήκαν στο παιχνίδι. Σίγουρα εντάξει, παίζαμε και μια ομάδα χαμηλότερης κατηγορίας που φάνηκε ότι ήταν κουρασμένη. Αλλά εγώ αυτό που κρατάω είναι ότι η διάθεση, αυτό είναι δεδομένο, και η στάση μας, η κοινοτροπία μας πραγματικά ήταν σε καλό επίπεδο. Και κάποια στοιχεία τα οποία βγήκαν, τα οποία δουλεύουμε, το οποίο αυτό με ευχαριστεί. Έχουμε πολλή δουλειά μπροστά μας. Είναι καλό ότι έχουμε ακόμα ένα μήνα. Νομίζω ότι και με τα παιδιά που θα έρθουν, έτσι θα δουλέψουμε πολύ καλά για να προετοιμαστούμε απόλυτα στο πρωτάθλημα όταν ξεκινήσει. Σίγουρα ήταν ένα πάρα πολύ δυνατό φιλικό για την ομάδα μας. Παίξαμε μια πάρα πολύ ποιοτική ομάδα, έτοιμη ομάδα. Από πέρυσι ξέρουν πάνω κάτω από γιατί δεν ήταν μέσα στο γήπεδο. Εμείς είμαστε μια ομάδα όπου τώρα προσπαθούμε να βάλουμε κάποιες αρχές στο παιχνίδι μας. Η διαφορά των δυναμικότητων είναι ότι σε αυτά τα παιχνίδια το όποιο λάθος πληρώνεται. Σε κάποια σημεία του παιχνιδιού χάσαμε τη συγκέντρωσή μας και με την ποιότητα του αντιπάλου το πληρώσαμε.